Από τα αριστερά ο Μακ και με περιθώριο να διεμβολήσει για μία ακόμη φορά από εκεί την έφερε στο δεξί. Οι κόντρες, η μπάλα στρώνεται στο Λούκας. Μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ, 1-0. Επιστροφή στην 11 για τον Λούκας. Επιστροφή γενικώς στην ενεργοδράση. Και είναι ο Ισπανός αυτός που ανοίγει το σκορ στο γήπεδο της Τούμπας πριν τη συμπλήρωση 3 λεπτών στην αναμέτρηση. Ο Κροάτης τεχνικός είναι συνεχώς όρθιος, ζητάει από την ομάδα του να μείνει ψηλά, να πιέσει, να μην υποστοχωρήσει σε καμία περίπτωση και να συνεχίσει αυτή την πίεση που έχει ασκήσει από το ξεκίνημα του αγώνα. Ο Λούκας εξαιρετική παλιά με εξωτερικό φάλτσο, ο Μακ τέτα-τέτ, περνάει και το Ζελένικα, 2-0. Στο 7ο λεπτό, ήδη ο ΠΑΟΚ είναι στα 2 γκολ στο προβάδισμα απέναντι στη Λοκομοτίβα. Ο Λούκας είναι ο σκόρερ του πρώτου, δίνει την ασίστ για το δεύτερο. Μια διαφορετική ομάδα μεσοεπιθετικά ο ΠΑΟΚ σε σχέση με το πρώτο παιχνίδι. Σκόρερ ο Μακ. Ο Μακ με τον Πέλκα να τραβά παίχτη και ενδιαφέρον. Αφήνει στον Κάτσε. Κάτσε δοκιμάζει με το δεξί πάνω από την εστία. Κουλούρης την έφερε στο δεξί, κόντρα. Πάλι Κουλούρης. Ένα ακόμη σουτ στην πορεία της μπάλας. Είναι ο Πέλκας για το 3-0, ο Πέλκας ο οποίος γυρίζει το κεφάλι, βλέπει στη μεριά του βοηθού, η σημαία είναι κάτω, ο βοηθός κινείται προς την σέντρα. 3-0 ο ΠΑΟΚ πριν τη συμπλήρωση του πρώτου τετάρτου στο παιχνίδι. Για να δούμε τον ΠΑΟΚ σε μια ακόμη επίθεση, πάλι με τον Μακ. Ο Μακ που κάνει ό,τι θέλει σήμερα στο παιχνίδι. Διώχνει αισθηκτοδός ο Ζελένικα, στη συνέχεια έχει τη βοήθεια της άμυνας του, όχι όμως για πολύ γιατί ο Κάτσε πιέζει και κρατά ψηλά τον ΠΑΟΚ. Κουλούρης αποφεύγει υπέροχα πάνω στην κίνηση τον αντίπαλό του, τον Μριτσέλα. Πέλκας σκάβει την μπάλα, εκπληκτική έμπνευση, ωραία σκέψη πάνω από την αιστεία του Ζελένικα. Μπάρτολεκ, ο δεξιός μπακ της Λοκομοτίβα, δεν ξέρει με ποιον να πρωτοασχοληθεί και το κόρνερ τώρα από τον Κάτσε, γυριστή κεφαλιά. Ένα ακόμη, δεύτερο στη σειρά. Πέρασε η μπάλα, χτυπά στο τείχος και είναι κόρνερ. Δεν ήταν άσχημο το φάουλ με το δεξί από τον Λέκο τελικά. Κουλούρης κινείται σε ένα σημείο που εκμεταλλεύεται τη λάθος εκτίμηση του αντιπάλου του και κάνει μια εξαιρετική παλιά για τον Λούκας. Διαβάζει τη φάση και βγαίνει στα όρια της περιοχής στο Ζελένικα για να σταματήσει τον Ισπανό. Δείτε, σηκώνει το κεφάλι και με το δεξί, με μπόλικο φάλτσο. Λοκομοτίβα, η σέντρα. Επικίνδυνη η παρέμβαση του Τσιόλι για να πετάξει την μπάλα κόρνερ, αλλά από εδώ τουλάχιστον που καθόμαστε φάνηκε να πήγε αρκετά κοντά στην αιστεία του Όλσεν. Ξεκινά την κίνησή του ο Μακ, ο Πέλκας το σκέφτεται, έχει και άλλες επιλογές. Απέναντι ο Λούκας, κάπου βρήκε η μπάλα. Πιέζει ο Κίτσιου. Κατοχή, ο Κίτσιου σε θέση βολής, έκανε το σουτ, 4-0 γκολ και από τον Κίτσιου. Εκμεταλλεύτηκε με τον καλύτερο τρόπο τη λάθος εκτίμηση της αμυντικής γραμμής της Λοκομοτίβα. Ο ίδιος ζήτησε τα ωφέλη από την πίεση που άσκησε, πήρε την μπάλα, βρέθηκε με χαρακτηριστική ευκολία στο ύψος της περιοχής, δοκίμασε το αριστερό του και μετά τα υπόλοιπα γράφτηκαν στην ιστορία για το 4-0 του ΠΑΟΚ. Μακ το σουτ, κόρνερ από το Ζελένικα. Μέλκας για τον Κουλούρη. Κουλούρης την έφερε στο δεξί της, πάει υπέροχα στον Μακ και αυτός τελειώνει με έναν κάκιστο για τις ικανότητες της δικές του τρόπου τη φάση. Μακ στριφογυρίζει, την έφερε στο αριστερό, έκανε τη σέντρα, αυτό γκολ. Με αυτόν τον τρόπο 5-0 για τον ΠΑΟΚ. Ο Μακ σε μία ακόμη δική του πλαγιοκόπηση από τα αριστερά. Έκανε τη σέντρα, δεν μπόρεσε να διώξει η άμυνα της Λοκομοτίβα. Η μπάλα πρέπει να βρει και στον Αντριάσεβιτς και από αυτόν να καταλήγει στα δίχτυα του ούτως ή άλλως εξουδετερωμένου Ζελένικα. Εκτελέστηκε το κόρνερ, η κεφαλιά που έγινε από τον Κώστα. Η μπάλα περνάει out. Ο Μπάρτολεκ, τον σταματά ο Ράτς.
Κατοχή για τη Λοκομοτίβα ο Μπάρτολεκ. Γρήγορη κυκλοφορία της μπάλας. Να που εμφανίζεται και ο Όλσεν. Offside τώρα ο Μπάρτολεκ. Πέλκας, εξαιρετική παλιά για τον Κίτσιου. Προλαβαίνει, σηκώνει κεφάλι, ζυγίζει τις επιλογές του. Είναι ο Μιστακίδης. Είναι ο Μακ. 6-0. Δεύτερο γκολ για τον Μακ στο σημερινό παιχνίδι.